το event που κάθε χρόνο μαζεύουν όλο και περισσότερο κόσμο. Είναι καταπληκτικό το βράδυ να βγαίνεις για ψώνια. Είναι όλοι χαρούμενοι, έχουν οργανωθεί πάρτις παντού. Μπράβο, μπράβο στη Vogue. Υποστηρίζουν τη μόδα, πιστεύω, οι Ελληνίδες. Το βλέπω, το ξέρω. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να έχουν και μια βίβλο της μόδας, όπως είναι η Vogue. Σπουδαία πρωτοβουλία. Είναι ένα γεγονός το οποίο συμβαίνει σε όλο τον κόσμο. Πάρα πολύ πρωτότυπη ιδέα, χαιρόμαστε που συμμετέχουμε και ανυπομονούμε να ψωνίσουμε. Κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση γιατί είδα μια Αθήνα σε κέντρο πολύ διαφορετική. Και έχω να σας πω ότι η δικιά μας είναι καλύτερη. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία ο κόσμος να βγει οργανωμένα, να βγουν όλοι στους δρόμους, να ψωνίσουν, να δουν άλλο κόσμο. Νομίζω χρειαζόμαστε λίγο να ανέβει το ηθικό μας.